Αύριο είναι το ντέρμπι, όπως είπαμε. Μιλήσαμε πριν με τον Χρήστο Δημόπουλο. Έχουμε και από την πλευρά του Ολυμπιακού μια πολύ μεγάλη δόξα, ένα ζωντανό θρύλο της ομάδας του Πειραιά που τον υπηρέτησε για 8-9 σεζόν την ίδια εποχή περίπου με τον Χρήστο Δημόπουλο και ήταν και στις υποδομές του Ολυμπιακού και στο Ρέντι, έχει βοηθήσει πάρα πολύ και έχει βγάλει παίκτες. Έχουμε τον Γιώργο του Κοκολάκη να μας πει δύο λόγια για το φετινό Ολυμπιακό, όλες αυτές τις αυτό που έχει γίνει από το καλοκαίρι, δηλαδή τις αλλαγές προπονητών και το ρόστερ και το αυριανό παιχνίδι φυσικά με τον αιώνιο αντίπαλο, με ένα μειονέκτημα Ολυμπιακός μείον 10 βαθμούς από τον Παναθηναϊκό, αλλά είναι πάντα ο Ολυμπιακός. Είναι η ομάδα με τους περισσότερους τίτλους, είναι η ομάδα η οποία έχει ανέβει τελευταία, είναι δική μου άποψη, με τον Μίτσελ και έχουμε απέναντί μας τώρα τον Γιώργο να μας μιλήσει. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα και στους ακροατές. Ναι. Θα ήθελα να μου πεις δύο λόγια έτσι για τον Ολυμπιακό του Μίτσελ, να μην ξεκινάμε τώρα από Μάρτινς και αυτά τα ξέρουμε. Πώς είναι τελευταία Ολυμπιακός, τι δείχνει και για το παιχνίδι αύριο. Φέτος η χρονιά ξεκίνησε όχι με τον καλύτερο τρόπο. Είχαν πολλοί καινούργιοι ποδοσφαιριστές. Έγινε αλλαγή του προπονητή, δύο προπονητών. Κάπου η ομάδα δεν έχει βρει ακόμα τα πατήματά της. Νομίζω όμως με την έλευση του κυρίου Μίτσελ το τελευταίο καιρό αρχίζει να δείχνει σημάδια βελτίωσης. Δεν έχει φτάσει στο σημείο που ο κόσμος το θέλει τον Ολυμπιακό. Νομίζω ότι εάν έρθει ένα καλό αποτέλεσμα, γιατί φέτος έχουμε και την ατυχία σε πολλά παιχνίδια της καθυστερής να τα χάνουμε. Εάν έχουμε λίγο τύχη και έρθει ένα καλό αποτέλεσμα, ειδικά την Κυριακή με τον Παναθηναϊκό, νομίζω ότι η ψυχολογία θα αλλάξει και θα δούμε ένα άλλο πρόσωπο στον Ολυμπιακό. Ναι, και θα έχει και όλο το χρόνο ο Μίτσελ να δουλέψει στη διακοπή που ευνοεί τις ομάδες οι οποίες δεν ξεκίνησαν καλά. Έτσι, η διακοπή για το Μουντιάλ είναι μια ειδική περίπτωση φέτος. Και πραγματικά, αν πάρει το αποτέλεσμα, όπως λες, ο Ολυμπιακός και κρατηθεί κοντά στον Παναθηναϊκό, θα έχει την ευκαιρία να δουλέψει και με τους καινούριους παίκτες. Έτσι, από ό,τι έχω μάθει, θα κάνει και μια προετοιμασία στην Ισπανία. Εσύ νομίζω ξέρεις καλύτερα. Ναι. Νομίζω ότι όπως το λες, συμφωνώ και εγώ, ο Ολυμπιακός με τη διακοπή του πρωταθλήματος θα έχει χρόνο να δέσει την ομάδα καλύτερα, οι καινούργιοι παίκτες να απομειωθούν στην ομάδα και νομίζω ότι εάν έρθει το αποτέλεσμα αυτό, νομίζω ότι μετά θα αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Θα κάνω όμως, θα πω και κάτι άλλο, εκτός το ότι εγώ δεν κοιτάζω τη βαθμολογική θέση. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε καλά, έχει κάνει ένα καλό σερί, έχει χτίσει μια διαφορά 10 βαθμών, αλλά για μένα όλες οι μεγάλες ομάδες, όπως βλέπουμε και στην Ευρώπη, κάποια στιγμή υπάρχει μια κούραση, υπάρχουν αλλαγές, υπάρχουν τα πρόσωπα που αλλάζουν, έρχονται άλλοι ποδοσφαιριστές, καινούριο αίμα και κάποια στιγμή μπορεί να μην είναι το καλύτερο ξεκίνημα. Ο Ολυμπιακός βρήκε και αυτός σε μια τέτοια φάση. Είναι μεγάλη ομάδα όμως, ο πρόεδρος αγαπάει πολύ την ομάδα και κάνει ό,τι είναι το δυνατόν να ανατρέψει αυτό το κακό σκηνικό, ας το πούμε έτσι. Νομίζω όμως ότι εγώ από την πείρα μου λέει ότι μας λείπει ένα καλό αποτέλεσμα. Ναι, και ειδικά αυτό το αποτέλεσμα με τον αιώνιο, ο οποίος έτσι φλερτάρει όσο ποτέ με το πρωτάθλημα γιατί είναι μπροστά. Έτσι είναι νωρίς ακόμα βέβαια. Και αυτό που λες Γιώργο είναι ότι παράδειγμα ο Ολυμπιακός και με τις καινούργιες μεταγραφές του Χάμες, του Σέντερφορ, του Μοκουμπού, όπως τον έχει μπροστά. Και θέλει να κάνει μια επανεκκίνηση στο πρωτάθλημα, μια επανεκκίνηση δηλαδή σαν Ολυμπιακός. Αυτό θες να πεις τώρα δηλαδή, ότι θα προσπαθήσει. Εγώ
αν απομονώσουμε το παιχνίδι χωρίς τη βαθμολογική διαφορά, ούτως ή άλλως ο Ολυμπιακός να ήταν 10 βαθμούς μπροστά από τον Παναθηναϊκό, Ναι. στα μεταξύ αυτά παιχνίδια δεν υπάρχουν φαβορί. Ναι. Είναι ντέρμπι και όλα τα αποτελέσματα είναι ανοιχτά. Είναι σε ποια ψυχολογική κατάσταση θα βρεθούν οι παίκτες την ώρα εκείνη και όλα μπορούν να ανατραπούν. Εάν παίξουμε μόνο το παιχνίδι, καθαρά το παιχνίδι, είναι όλα τα αποτελέσματα ανοιχτά. Ναι, εγώ στο αυριανό παιχνίδι αυτό που βλέπω είναι, εντάξει, ο κόσμος του Παναθηναϊκού που είναι ενθουσιασμένος θα δώσει την όθηση από τα πρώτα λεπτά, αλλά εάν δεν βρει τον γκολ έτσι όπως νομίζω αυτό θα εξελιχθεί σε μπούμεραγκ για τον Παναθηναϊκό, γιατί θα αγχωθεί μέσα στο γήπεδο και μπορεί να βρει ευκαιρία ο Ολυμπιακός μετά να χτυπήσει. Βέβαια θέλω να μου πεις και κάτι τελευταίο, γιατί ξέρω ότι είσαι σε μια υποχρέωση τώρα και να μην σε κουράζω, και ευχαριστώ πάρα πολύ κιόλας, να μην σε κουράζω όλο γιατί ξέρω, μου είπες ότι το κάνεις έτσι. Θέλω να μου πεις λίγο πώς βλέπεις τον Ολυμπιακό στα δύο τελευταία παιχνίδια. Είδα μια βελτίωση με τον Μίτσελ, είδα να προσπαθεί να κάνει ένα pressing ψηλά, έτσι να κλέψει την μπάλα, είδα ένα καλύτερο δέσιμο στην άμυνα, είδα τον Ντόι, τον πιτσιρικά. Θέλω να πεις την άποψή σου, γιατί θεωρώ ότι θα κάνει μεγάλη καριέρα με τα προσόντα του. Για τον Ντόι το πιτσιρικά, το στόπερ, τη σωματοδομή του, το θράσος, την ταχύτητα, με την μπάλα που είναι πάρα πολύ καλός, θεωρώ ότι θα κάνει μεγάλη καριέρα το παιδί, αν είναι το μυαλό του μέσα στο κεφάλι του. Αν πάρουμε, θα μιλήσουμε τώρα για το μικρό που ανέφερε στο τέλος, για τον Ντόι. Ναι. Το Ντόι είναι ένα παιδί το οποίο το είχα και εγώ την τύχη να τον δω, να τον φέρω στην Ολυμπιακό, τον βρήκα, όταν ήταν πολύ μικρός. Εγώ δεν λέω μεγάλες λέξεις. Ο Ντόι αυτή τη στιγμή έχει κάνει σταθερά βήματα. Έχει φτάσει σιγά σιγά, έχει περάσει όλα τα καλιά της εκπαίδευσης και έχει φτάσει στην πρώτη ομάδα του. Βεβαίως ο Μίτσελ τον εμπιστεύτηκε. Εγώ όμως δεν βιάζομαι, γιατί τα ίδια λέγαμε για τον Ανδρούσο και κάποια στιγμή χάθηκε. Τα ίδια λέγαμε και για πολλά άλλα παιδιά. Επειδή είναι και σε μια θέση είναι σημαντική σε μια ομάδα και το λάθος εύκολα γίνεται κόκκινο πανί. Γι' αυτό εγώ εύχομαι το παιδί αυτό να συνεχίσει να είναι σταθερός, να κάνει καλές εμφανίσεις, να πατάει τα πόδια του κάτω στη γη, να μην πάρουν τα μυαλά του αέρα, να συνεχίσει να δουλεύει όπως δουλεύει και φυσικά θα δείξει στο μέλλον μετά από έναν χρόνο αν μπορεί να καθιερωθεί στον Ολυμπιακό. Εγώ δεν θέλω να λέω μεγάλες κουβέντες, γιατί ο Ολυμπιακός είναι μια μεγάλη ομάδα και από τη μια στιγμή στην άλλη όλα τα στάνταρ αλλάζουν. Αλλάζουν, ναι. Ναι. Και το παιχνίδι αύριο... Όσο για το παιχνίδι, αυτό είναι θέμα του προπονητή. Έχει διαβάσει τον αντίπαλο και ξέρει πώς τη στρατηγική θα σχεδιάσει, πώς θέλει να χτυπήσει το παιχνίδι. Εσύ όπως είδες τον Ολυμπιακό με τη Λαμία, γιατί χθες είδαμε ότι είχε, προχθές στο ευρωπαϊκό παιχνίδι, στην ουσία ξεκούρασε τους βασικούς που θέλει να βάλει στη Λεωφόρο. Τι αίσθηση έχεις όπως είδες τον Ολυμπιακό με τη Λαμία? Για τη Λαμία τι γνώμη έχω? Όχι, τι αίσθηση έχεις όπως είδες τον Ολυμπιακό με τη Λαμία, που στην ουσία αυτή η ομάδα θα... Ο Ολυμπιακός για μένα το καλύτερο που έχει κάνει το Τυφράκος. Ναι. 60 λεπτά εκτός έδρας με τη Λαμία. Για ένα ημίχρονο ήταν καλός. Νομίζω ότι έχει δείξει σημαντική βελτίωση. Αλλά αυτό, όπως σου είπα, είναι ντέρμπι. Τα ντέρμπι έχουν άλλη σημασία. Τα βλέπουν διαφορετικά οι ποδοσφαιριστές και όσοι έχουν παίξει το καταλαβαίνουν. Γι' αυτό είπα και από την αρχή ότι αν το πάρουμε ξεχωριστά το παιχνίδι, αλλά όχι με τη βαθμολογική διαφορά, είναι τα αποτελέσματα και τα τρία αποτελέσματα ανοιχτά και τις δύο ομάδες. Ωραία. Λοιπόν, εύχομαι ό,τι καλύτερο σε σένα, Γιώργο, και στον Ολυμπιακό. Να είστε καλά. Έτσι, καλό βράδυ. Να είστε καλά. Και υγεία πάνω απ' όλα. Καλό βράδυ. Γεια σου, Γιώργο.